να μου δείξεις. Μετά, άμα δρόσουμε. Πάμε. Day 3. Χωρίς προθέρμανση. Τι πάμε. Εσύ κάνεις προθέρμανση, εγώ δεν κάνω. Όχι, δεν έχουμε λίγο περπάτημα εκεί μετά. Α, πέφτεις, χαλαρώνεις. Πάμε. Πού είμαστε σήμερα? Πού είμαστε, Λεμεσό. Κατάλαβε το κόμμα που είμαστε. Σήμερα είπαμε να πιάσουμε την πλευρά, την ήσυχη πλευρά της πόλης για περπάτημα. Δείτε τι ωραία που είναι. Άλλη φάση εδώ, ναι. Πολύ ησυχία, καμία σχέση. Day 3, προπόνηση για μαραθώνιο. Χωρίς προθέρμανση. Έχει προθέρμανση, δεν ήταν περπάτημα. Fine. Αυτή είναι η δική μου προθέρμανση. Ξεκινώ περπάτημα και μετά σε μια φάση ξεκινάς κανονικό λίγο τρέξ, λίγο χαλαρό περπάτημα, πιο γρήγορα. Volleyball Federation. Θέλει βαψίμου η ταπέλα του. Έχουμε κανέναν γνωστό ζωγράφο, καλλιτέχνη. Να το στείλουμε εδώ να κάνει. Το ηλιοβασίλεμα μας, τέχνη, καθημερινή τέχνη. Ξέρεις το ψάρεμα? Όχι ρε. Εγώ δεν ξέρω τίποτα από το ψάρεμα, πραγματικά. Είπα σήμερα είναι καλά, δεν είχαμε με ψωμί πάνω. Μικρός που ήμουν, είχαμε τεχνητές λίμνες. Όπως έμπαινες μέσα σε αυτή την τεχνητή λίμνη, ήταν γεμάτο ψάρι. Πώς μπορείς να τα βουτήξεις, να δώσεις τα χέρια σου και αυτό το πάνω σου γιατί έπιανες και έφευγες. Δεν το λέω. Βασικά ήταν σαν εκτροφείο ρε φίλε. Απλώς δεν υπήρχε έλεγχος. Ας πούμε το ρεκόρ μας σήμερα 8 χιλιόμετρα. Πόσο είναι, ένα πέμπτον του μαραθώνιο να πούμε. 8x5 40. Απλά ναι ρε μαλάκα. Σκολάκι το μαραθώνιο. Σήμερα θα κάνουμε τεράν πέμπτον του μαραθώνιο. Επιάσες ώρα τουλάχιστον. Επιάσαμε ώρα τώρα. Έχεις το κινητό μαζί σου? Θα πιάσουμε ώρα. Ώρα 7. Μια χαρά. Σε μια ώρα θα έχουμε τελειώσει. Σου το εγγυώμαι. Αλλά άκουσα να έχει φαΐ κάθε 2,5 χιλιόμετρα. Έχει τραπεζάκι ο μαραθώνιος. Για δεν πάμε για φαΐ στο μαραθώνιο. Εγώ κάθε 2,5 χιλιόμετρα να σταματάω να τρώω. Θα είμαι ο πρώτος που να τερματίσω 3 κιλά παραπάνω. Γι' αυτό κάνουμε τώρα γυμναστική. Να χάσουμε τα κιλά. Μετά στο μαραθώνιο να τα ξαναβάλουμε να έρθουμε στα κανονικά μας. Καλά. Υπάρχει έλεγχος ενώ αν έρθει κανένας με το αυτοκίνητο πιάει μας είναι η μοτόρα και πάρει μας που καντούνια. Δεν έχω ιδέα. Γι' αυτό Θα πάμε και θα μάθουμε. Αν υπάρχει τρόπος να κλέψουμε, θα κλέψουμε. Εκτός κι αν μας πει κάποιος μες στα κόμμεντ. Μήπως κάποιος άλλος που έχει ήδη ξαναπάει στο μαραθώνιο και έκανε κάμια πατέντα εκεί μάλλον με τις μαλακίες. Κύπρος είναι ρε. Σίγουρα θα υπάρχει τρόπος να κλέψεις.
Ακόμη και στο μαραθωνίο. Πάντα. Είμαστε μάνα στο κλέψιμο. Επειδή έχει άλλους που πάνε επαγγελματικά, μπορεί να φέρουν δική τους φανέλα που έχει και θήκες για να βάλουν μέσα ηλεκτρολίτες. Αχ, παρακαλώ. Ναι. Αυτοί είναι οι professional αθλητές. Άλλη φάση κατηγορίας. Αυτές πρέπει να πάρουν και εμείς, να βάλουμε θήκες για 2-3 καπάκια έκσταση. Και να τους λέμε ότι είναι energy χάπια. Να σας δίνουν ενέργεια να συνεχίσουν. Είναι όντως, αν το σκεφτείς ρε φίλε, είναι energy χάπια ρε φίλε. Τι κάνει η έκσταση ουσιαστικά? Είναι ενέργεια. Ναι, πρώτη φορά θα πάμε μαραθώνιο κανονικά και του χρόνου με έκσταση για να κάνουμε review τα χάρτη. Αχα, και μετά με φόρτι. Καλό. All natural μετά να πάμε. Να ξεφύγουμε από τα χημικά, θα πάμε όλα στα φυσικά πράγματα. Για ποιο πράγμα θυμίζεται η Κύπρος? Για τις υπερβολικά μεγάλο αριθμό γατών. Αν μας δεις εδώ στην Κύπρο όμως, το θεωρείς παράξενο ότι οι άλλοι λένε ότι θυμίζεται η Κύπρος για τα γατάκια, γιατί δεν στη συνεχίσαν. Σκέφτομαι ποιο να πιάσω για το σπίτι. Εκείνος ο μαύρος άκρηδες βασιλικός. Να αντέξουμε να πάμε πίσω. Να αντέξουμε. Τι νοείς? Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Σαν πως θα έρθει κάποιος να μας πάρει. Όχι. Πρέπει να αντέξουμε. Πιο εύκολα από ό,τι περίμεναμε. Χαλαρά. Μαραθώνιο 40 χιλιόμετρα. Τίποτα ρε φίλε, τίποτα, 8 ώρες, τίποτα. Είναι σαν να δουλεύεις. Πας δουλειά κάθε μέρα. Ακούς τις μαλαγίες του καθενός, δουλεύεις για τον καθένα για λίγα λεφτά να επιβιώσεις. Και για σένα, για να περάσεις ωραία, δεν μπορείς να βάσεις 40 χιλιόμετρα να γελάσεις. Χαλαρά. Πού είναι ο Κώας με τα ψάρια? Να το απόψουμε να φύγουμε. Πάμε για πρωινό μαγείρεμα. Ξέρεις, κυνηγή.
είδους πες, να είμαι για γυμναστική τρέξιμο. Τι θεωρείς είναι καλύτερο για το πρωινό να φας? Κρεατίνη με πρωτεΐνη. Για breakfast. Breakfast, Κερατίνη με πρωτεΐνη. Και shake με γεύση. Η πρωτεΐνη βανίλιας μέσα στον μπολ μαζί με μπισκοτάκια μαύρης σοκολάτας. Βασικά, ο στόχος σε ένα μήνα, 2 μήνες πρέπει να ξαναρθούμε εδώ και να το κάνουμε μόνο το. Full απόσταση, ναι. Ναι. Ζεστό το νερό, όπως πάντα. Γι' αυτό λέω, μαζί μας είναι η μέρα 1, μόνοι σας η μέρα καμία. Η μόνοι σας απομένετε δεν θα κάνετε τίποτα. Τελείωσε η μέρα 3, το χιλιόμετρα που τρέξαμε λίγο. 2 χιλιόμετρα, περίπου 1 ώρα και 20 λεπτά. Μια χαρά. Ναι, και όχι full running. Μας το χαλαρί για να μην, Chill run, να μην το βαρεθούμε. περπάτημα. Για safety. Ποιος θέλει να έρθει μαζί μας μπορεί να πει το εαυτό του κάποια μέρα, ημέρα 1. Είναι να πάτε να γαμηθείτε.